Όπως σας είπα και στο τηλέφωνο, κύριε Νικόδημε, ο Μακαρίτης ο θείος σας άφησε μια διαθήκη που σας καθιστά κληρονόμο. Λίγο καιρό πριν από την ημέρα του τρομερού θανάτου του. Γιατί τρομερού, δεν πέθανε από καρδιά? Ο θείος σας δολοφονήθηκε. Ο Τιμόθεος Κόνστας δηλητηριάστηκε, δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία. Το ζήτημα είναι ποιος το έκανε και γιατί. Σας ζητούν στο τηλέφωνο. Ο κύριος Απέργης. Πες του ότι δεν είμαι εδώ. Μάγδα, η γυναίκα του θείου σας. Πέθανε ξαφνικά, Έτσι σας είπε ο δικηγόρος του. Δεν σας είπε ότι δολοφονήθηκε? Ξαδερφός μου. Με τον τρόπο του κάνει τους πάντες να τον αντιπαθούν. Δεν φταίει αυτός. Οι γονείς του δεν ασχολήθηκαν ποτέ μαζί του. Ο κύριος Νικόδημος. Έχουμε ξανασυναντηθεί. Αφού σου αρέσει να κάνεις το detective, βρες κάτι μόνος σου. Μην με ξενερώνεις τώρα που άρχισες να μ' αρέσεις. Στην κουβέντα μας το πρωί αφήσατε να εννοηθεί ότι έχει κάποιον εραστή. Θέλω να μου πείτε γι' αυτόν. Νικήτας Απέργης. Σας λέει τίποτα? Εσείς τι πιστεύετε για το θάνατό του, κύριε Απέργη? Θέλω να πω, πώς πιστεύετε ότι πέθανε? Αστειεύεστε. Ξέρω ότι ήσασταν εραστής της γυναίκας του. Με έκανε να νιώθω όμορφο κοντά του. Τώρα ξέρω πως έπαιζε μαζί μου. Μερικές φορές πιάνω τον εαυτό μου να εύχεται το θάνατό του. Στην υπόθεση αρχαιοκαπηλείας που ήταν μπλεγμένο το όνομα του Κόνστα, εγκέφαλος ήταν ο Δημόπουλος. Νομίζω πως ήρθε η ώρα να μιλήσουμε εμείς οι δύο, κυρία Κόνστα. Θα ήταν αδιακρισία να σας ρωτήσω για ποιο λόγο συναντηθήκατε. Θα ήταν αδιάκριτο να ρωτήσω ποιος είστε και τι θέλετε. Αστυνόμος Μπέκας.
Παρακαλώ. Ψάχνετε κάποιον? Τον αστυνόμο Μπέκα. Ο ίδιος. Εσείς ποιος είστε? Ανέσης Μπακόλας. Εγώ χτύπησα το ηθοποιό με το αυτοκίνητο προχθές και ήρθα να παραδοθώ. Μήπως πρέπει να καλέσουμε την αστυνομία? Όχι. Δεν θέλω να μπλέξω με αυτούς. Άστο, ξέχνα το. Πήγα στην κηδεία του Απέργη σήμερα το πρωί. Γιατί? Δεν ξέρω. Ήρθε και με βρήκε κάποιος αστυνομικός. Με ρώταγε διάφορα. Τι ρώταγε? Πιστεύουν πως ο θάνατος του Απέργη ίσως δεν οφείλεται σε ατύχημα. Πως ίσως κάποιος τον δολοφόνησε. Εμείς? Τι σχέση έχουμε εμείς? Δεν έχουμε μάρβα. Μίλησε σε κανέναν για όλα αυτά που είπαμε προχθές? Σου είχα πει ότι ο Απέργης είδε κάποιον να φεύγει από εδώ. Και εγώ σου είπα ότι ο Απέργης έλεγε ψέματα. Σου εξήγησα και νόμιζα ότι με πίστεψες. Κρίμα. Δεν ξέρεις πόσο με βασανίζουν όλα αυτά. Ποια αυτά επιτέλους?